Για το πού θα βρεθούν τα χρήματα. Για τη ΔΕΗ. Αυτό που λέει ο κ. Σαββρουλάκης. Όχι, γιατί αυτό είναι ένα ερώτημα το οποίο το έχουμε για κάθε περίπτωση. Πού θα βρεθούν τα χρήματα. Είναι το παρόν βλέπουμε με την πολιτική που είναι ερώτημα τη καθημερινότητα αυτό. Τα χρήματα στενεύουν, λιγοστεύουν. Διότι όταν έχει μια ραγδαία μείωση τα τελευταία χρόνια του ακαθάριστου εθνικού προϊόν, προφανώς τα χρήματα θα είναι σπάνια σε αυτή τη χώρα. Σπάνια. Ακολουθούμε μια πολιτική λοιπόν όπου ακριβώς χτυπάει οποιαδήποτε πιθανότητα ανάπτυξης, οποιαδήποτε προοπτική, και μετά θέτουμε και το ερώτημα πού θα βρούμε τα χρήματα. Προφανώς με την πολιτική που ακολουθείτε, κύριοι της κυβέρνησης, δεν πρόκειται να βρεθούν τα χρήματα. Άρα λοιπόν χρειάζεται ένα άλλο σχέδιο, το οποίο πολλές φορές έχουμε πει, ένα σχέδιο το οποίο έχει ορισμένα προαπαιτούμενα. Προαπαιτούμενα όχι και αυτά που λέει η Τρόικα. Και πρώτο προαπαιτούμενο είναι να μπορέσουμε να αποτινάξουμε τον ζυγό του μνημονίου. Το οποίο είτε το θέλουμε είτε όχι, αυτή τη στιγμή βλέπετε ότι πάει να γίνει καθεστώς. Διότι τυπικά μπορεί να τελειώνει, όπως λέει ο κύριος Σαμαράς, το μνημόνιο, μπορεί να το πούν αλλιώς, αλλά οι επιπτώσεις, οι νόμοι, αυτό που θα χαρακτηρίζει τις εργασιακές σχέσεις, τον τρόπο που θα λειτουργούν τα ασφαλιστικά ταμεία, οι αιτίες της αύξησης της ανεργίας, των λουκέτων κτλ., παραμένουν και θα παραμένουν για πολύ χρόνο ακόμα, όσο είμαστε προσδεδεμένοι σε αυτή την ακραία πολιτική λιτότητα. Το μνημόνιο υπογράφει γιατί ψάχναμε χρήματα. Δεν είχαμε χρήματα σε ένα παγκάρι, και αφού έχουμε χρήματα, δεν πειράζει, να βρούμε και άλλα. Δεν είχαμε χρήματα. Και αναγκαστήκαμε να υπογράψουμε ένα μνημόνιο. Να επιβάλλει το Λοκάστρο, να επιβάλλουμε τώρα για να βρούμε και άλλα λεφτά. Θεωρώ καταστροφικό, μετά από τόσα χρόνια. Μετά την αρνητική εμπειρία να υπάρχουν ακόμη απολογητές και ημνητές αυτής της πολιτικής. Πες ότι κάναμε λάθος και ας μας κρίνει ο λαός. Αυτό θα πρέπει να πεις. Αυτό θα πρέπει να πεις. Δεν υμνώ καμία πολιτική. Εγώ σου λέω το εξής. Δεν είχες χρήματα και πρέπει να βρεις χρήματα. Εσείς τότε λέγατε για Ινδίες, Ρωσίες και αυτά θα λέτε πάλι. Δηλαδή δεν πρέπει να βρεθούν κάποια χρήματα. Αυτά τα λέει η κυβερνητική εκπρόσωπος. Ινδίες, Ρωσίες και τα λοιπά. Αφήστε. Η εκπρόσωπος. Αυτή κάνει γεωγραφία. Δεν λέγανε στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ ότι υπάρχουν άλλοι δρόμοι. Εκτός λοιπόν των εύκολων χρημάτων και των φτηνών χρημάτων του Ευρωπαίου φορολογουμένου. Ο άλλος δρόμος δεν υπήρχε να μπει και στις ευρωεκλογές στον άλλο δρόμο. Και είναι ένας δρόμος ο οποίος κερδίζει τη συνείδηση των ευρωπαϊκών λαών. Να μας πείτε πού θα τα βρείτε. Εσείς τώρα πήγατε στην Ευρωβουλή, θα έχετε δυνατότητα να δείτε πώς το βλέπει η Ευρωπαϊκή Κοινωνία. Να ξεκαθαρίσουμε. Έχουμε δύο πράγματα. Το ένα είναι το δημοψήφισμα.